Καλησπέρα. Τώρα θα σας δείξω εδώ πέρα ένα στολίδι, μια μπέμπα. Μια R1200. Ένα πανέμορφο μηχανάκι, μια κούκλα. Και δίπλα έχω βάλει το σκύλο, το παπάκι το δικό μου, μόνο και μόνο για να το δει δίπλα από αυτό να μου το σπάσει. Δεν πονάει τώρα, τρέχει. Όταν κάτι σε κάτι ας λίγο να πατήσουμε λίγο. Κάτω μπροστά, λίγο. Πάμε. Να βλέπουμε μακριά. Γυαλίζει μέσα στο σκοτάδι. Μιλάμε για πανέμορφο μηχανάκι. Δεν γνωρίζω αν είναι custom, αν είναι το custom της BMW αυτό, θα το ψάξω. Το μόνο που γνωρίζω ότι είναι πανέμορφο, εντάξει.